Ο επόμενος καλεσμένος μου είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παλικάρι. Δίμετρο θα έλεγα και με 6, 7, 8, 9 packs. Όμως δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ηθοποιός, έχει παίξει σε πολλές δημοφιλείς σειρές ελληνικής τηλεόρασης. Είναι από τα καλύτερα μοντέλα που είχαμε τα τελευταία χρόνια. Και βέβαια συγκλώνησε το Πανελλήνιο με μία δήλωση. Έχω την αίσθηση ότι ο ίδιος την είπε για πλάκα. Οι άλλοι την πήραν σοβαρά, άλλοι την πήραν στην πλάκα. Αλλά όπως και να είναι, το 4.000 γκόμενες έγραψε όσο τίποτα άλλο θα έλεγα φέτος στο ελληνικό ίντερνετ. Κυρίες και κύριοι, ο Γιάννης Σπαλιάρας. Καλησπέρα, ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Αυτό είναι δώρο. Ορίστε να τα βγάζω ή να τα αφήσω. Φοβάμαι με σένα τι μου έφερες. Σε φοβάμαι. Λοιπόν, είναι από τις αγαπημένες μου εταιρείες και κάπου άκουσα ότι σου αρέσουν και σένα. Αυτό είναι μαγιό. Είναι ένα μαγιό. Okay. Επειδή έχεις γίνει πολύ fit τελευταία, σε βλέπω. Είναι σοβρακοειδές ή είναι. Είναι σαν σορτσάκι θα έλεγα. Ούτε βερμούδα, ούτε. Πάμε παρακάτω. Αυτό. Ένα εσόρουχο θα έλεγα να το ανοίξεις. Εσόρουχο, θα το ανοίξω σε λίγο περίπου. Όχι, άνοιξε το, έχω λόγο. Έχεις λόγο, έχει απάνω τίποτα μπροστά ζωγραφισμένο, με τρομάζει. Καλά, όχι κάτι. Βρήκες μεγάλον άνθρωπο. Λοιπόν, είναι ένας αστροναύτης πανώ. Σωραίος. Επειδή είσαι πολύ μπροστά σε ό,τι κάνεις, σου ταιριάζει ο αστροναύτης. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, είπαμε σήμερα να κάνουμε λίγο πλάκα, έτσι. Έχω ένα κατάλογο των συναδέλφων σου. Μπήκα στο ίντερνετ και βρήκα. Και το μόνο που κερδίζεις είναι το είδωλό μου, όχι σαν άντρα, σαν ηθοποιό. Το Τζακ Νίκολσον. 2.000. Άκου όμως τώρα. Γιάννη Σπαλιάρα. Με τα δηλωμένα ή τα αδήλωτα. Τζιν Σίμονς, τον θυμάσαι, είναι μπασίστα τον Kiss. Όχι, δεν το γνωρίζω. 4.600. Αυτό το μουρλό, το Τζάρλι Σιν που πάει όλο με βίζιτες και τον πιάνουν με ντράγκς, με τέτοια, το ξέρεις τον ηθοποιό. Μου είναι, αν και μουρλός μου είναι συμπαθής. 5.000. Είναι μεγαλύτερος. Ναι, περίμενε. Σωστό, είναι μεγαλύτερος. Ζορ Σιμενών. Αυτό το 70 δήλωσε. Ζορ Σιμενών ήταν και κουλτουριάρης, ήταν αυτός που είχε γράψει τον επιθεωρητή με γκρέ, είναι αστυνομικά. 12.000. Άκου τώρα. Walt Chamberlain. Το top, 20.000. Το ξέρω, το έχει δηλώσει. Το ξέρω. Μάλιστα. Ο Φιντέλ Κάστρο, πέρα από το να αυτόσει τον Μπατίστα τον άλλον, άφτωσε και 35.000 κουβανές. Το έχω ακούσει για τον Κάστρο. Τόσα χρόνια πρόεδρος. Ο Μάο Τσεντούκ δεν συζητάμε, έχει πάρει τη μισή Κίνα. Δηλαδή κάνα εκατομμύριο, δύο. Άρα. Λοιπόν. Άρα έχουμε πολλή δουλειά. Και ο πιο κούκλος της υπόθεσης στην εποχή του, που ήταν ο Warren Beatty και δεν έχει αφήσει διάσημη, ήταν στα 12.500. Όντως. Οπότε έχει καιρό μπροστά, 4.000, 40. Αλλά δεν νομίζω ότι μπορείς πια. Όχι, δεν είπα ότι αν δεν κάνω λάθος, είσαι και κανένα χρόνο με μια κοπελιά. Ναι, είμαι σε σχέση εδώ και ένα χρόνο. Είμαι καλά. Ωραία είναι. Είσαι κανονικά έτσι ελεύθερος άνθρωπος ή έχεις καμιά λυσίδα στο χέρι σου, έχει περάσει κανένα χαλκάστο. Όταν βγαίνετε, σε έχει σε ζώνη αγνόητες, φοράς και ένα τσίγκινο από κάτω. Εντάξει, προσπαθώ να την κάνω να αισθάνεται καλά μαζί μου και μετά από όλα αυτά που έγιναν με τη δήλωση. Σίγουρα έχει και κάποια ανασφάλεια μετά από όλα αυτά. Δεν νομίζω ότι αισθάνεται και πολύ σιγουριά μαζί μου. Γιατί αυτό έγινε ενώ τα είχατε, έτσι. Ναι, ήταν στις πρώτες μήνες. Είσαι και εσύ δηλαδή. Αν έλεγε το κορίτσι τώρα, αν σου έκανε μια δήλωση. Και σου λέει, εντάξει, εγώ είμαι μια προχωρημένη γυναίκα, κουλαριστή, έχω πάρει 700-800. Πώς θα την άκουγες, θα την κράταγες? Εντάξει, ας μην γίνουμε φαλοκράτες τώρα. Όχι, συμφωνώ να μην γίνουμε φαλοκράτες. Άμα σου είπα 4.000 πήρε. Εμένα μια γνωστή μας κοινή μου είπε ότι έχει πάρει 5.000. Ποια είναι αυτή? Δεν μπορώ να το πω. Το κρατάω για μένα. Θα μου πεις μετά. Μπέσα. Αλλά αν έλεγε 700, τι θα έκανες? Γιάννη, θα πεις ειλικρινά. Εντάξει, δεν θα μου άρεσε. Σίγουρα δεν ξέρω πώς θα μπορούσα να το αντιμετωπίσω, αλλά... Πες αλήθεια. Ρε, αλήθεια. Δεν ξέρω πώς θα... Ίσως μπορεί να χώριζα, δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω πώς θα το...
Είδες πως είμαστε αλλιώτικοι. Αλλά πιστεύω να το είχα καταλάβει από πριν. Δηλαδή, όλος... ένα crash test πριν μπορεί να καταλάβεις κάποια πράγματα, κάποιος να σου πει κάτι. Δεν μένουν κουσούρια και πολλά μένουν μυστικά. Αλλά θέλω να πω, οι γυναίκες συνήθως λένε κάποια μαγικά νούμερα. Με πόσο έχεις πάει, ρωτάς. Εντάξει, δεν είναι και από τις κλασικές ερωτήσεις που κάνω, αλλά το έχω ρωτήσει. Λένε 5, δεν ξέρω γιατί μονά νούμερα, 7, 9, άντε 11, άντε να φτάσει να σου πει καμία, ας πούμε, στα 40-15. Συνήθως πόσα λένε. Εκεί, μέχρι τα 10. 9, 7. Μέχρι τα 10, ναι. Δεν είναι αλήθεια. Δεν νομίζω. Δεν νομίζεις, Από ό,τι έχουμε δει, δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Δεν βγαίνει. Δεν μου λες, πού σου ήρθε τη δήλωση έτσι, στην πλάκα, την έκανες Εντάξει, γενικά είμαι αυθόρμητος τύπος και το είπα σε κάποια στιγμή αυθορμητισμού. Δεν μετανιώνω γι' αυτό. Να τονίσω ότι δεν θεωρώ ότι έχω κάποιο ρεκόρ, ούτε ότι είμαι ο εθνικός εραστής κτλ. Όπως με παρουσιάζουν. Θεωρώ ότι υπάρχουν Έλληνες άντρες που έχουν πάει με περισσότερες γυναίκες. Αυτό πώς έγινε, έγινε ερώτηση, πώς έχεις πάει. Ναι, έγινε ερώτηση, δεν βγήκα να το πω μόνος μου. Όχι, θέλω να πω, ρε παιδί, έγινε ερώτηση, κάποιος σου λέει, δημοσιογράφος και λέει, ξέρω. Ναι, με πόσες γυναίκες έχεις πάει, μου λέει, του λέω να πούμε καλύτερα πρώτα για το σύριαλ που είμαι, για το μαγαζί με τα συμπληρώματα και να φτάσουμε και στο ερωτικό. Αλλά να πούμε πραγματάκια για τη δουλειά και μετά. Εντάξει, δεν πουλάνε αυτά τα πράγματα, Πέτρο. Δεν πουλάνε. Πουλάει το σεξ πολύ. Να σου ρωτήσω κάτι άλλο. Συνήθως λένε οι γυναίκες, άμα τους μιλήσεις, λένε, ξέρεις, εμάς δεν μας νοιάζει six packs και τέτοια. Τώρα να μιλήσουμε λίγο ειλικρινά. Δεν μας νοιάζει six packs, δεν μας νοιάζει αυτό, ωραίος, μαλλί κτλ. Μας νοιάζει, ξέρω, ένας άντρας που έχει μια σταθερότητα, που μπορώ να επικοινωνώ, αυτός. Μήπως αυτό είναι και λίγο παραμύθι. Αν αυτό που λες είναι αλήθεια και το λαμβάνω ως τέτοια, δεν νομίζω να είχαν την ευκαιρία να προλάβουν να δουν τι σοϊ άλλος είσαι. Θέλω να πω, δεν προλαβαινόταν. Εντάξει, κάποιες γυναίκες μπορεί να εντυπωσιάζονται από ένα ωραίο κορμί. Γενικά η γυναίκα θεωρώ ότι έχει την ανάγκη από τη φύση να αισθάνεται ασφάλεια δίπλα σε έναν άντρα. Τώρα την ασφάλεια αυτή μπορεί να τη δίνει μια άνετη οικονομική κατάσταση, μια πολύ καλή δουλειά, το να είναι επώνυμος ο άλλος. Όλα αυτά δίνουν μια ασφάλεια στη γυναίκα. Θέλω να πω με την έννοια ότι, ρε παιδάκι μου, δεν θα προλάβαινες. Πολλά από αυτά θα ήταν αρπαχτές κανονικά. Διότι αν υπολογίσω ότι ξεκίνησε στα 17 σου, 18 σου, ξέρω εγώ, 16 πρέπει να ήταν μια διαφορετική κάθε δεύτερη μέρα. Και δεν το κάνω για πλάκα τώρα. Αυτό σημαίνει ότι δεν είχαν το χρόνο γνωριμίας να δουν να είσαι καλό παλικάρι, να είσαι καλό παλικάρι, εκτός και. Τι να σου πω, δεν γίνεται αλλιώς. Πόσο μπορείς να μάθεις από έναν άνθρωπο σε μια μέρα, ας πούμε. Και λέω μην τυχόν και δεν είναι και ακριβώς έτσι. Συνήθως είναι επιρρεπείς στα γρήγορα αυτά πιτσιρίκες ή μεγαλύτερες. Ή πολύ πιτσιρίκες νομίζω ή πολύ μεγάλες μετά. Η μεσαία ηλικία είναι που μας τα χαλάει. Μας τα χαλάει, Είπες, σου λένε διάφορα, ας πούμε, στην έχουν πει, αλλά είπες και μια άλλη, κατά τη γνώμη μου, αλήθεια. Που ήταν ωραία τάκα. Σου λένε το μέγεθος μετράει. Και απαντάς εσύ, εάν δεν μετρούσε, τα vibrators, πώς το λένε, οι δονητές, θα ήταν σε μικρό μέγεθος. Μου το έχει πει μια κοπέλα αυτό, γιατί συζητούσαμε σε μια παρέα για το μέγεθος και λέμε μετράει, δεν μετράει και λέει καθυστέρε παιδί. Μου λέει δεν μετράει, έχεις δει ποτέ μικρό δονητή. Σωστό, για κάποιο λόγο μετράει. Θεωρώ ότι είναι μια ερώτηση που πρέπει να γίνει στις γυναίκες, όχι σε εμάς τους άντρες. Αλλά εγώ, σαν άντρας, εφόσον ερωτήθηκα, θα έλεγα ότι το μέγεθος είναι καλό για τον άντρα τον ίδιο από άποψη ψυχολογίας, ότι αισθάνεται το ίδιο καλά. Συμφωνώ. Τώρα από εκεί και πέρα νομίζω είναι μια ερώτηση για τις γυναίκες. Αλλά εγώ σαν άντρας αυτό έχω να πω. Συμφωνώ. Εγώ πιστεύω ότι ένας άνθρωπος ο οποίος αισθάνεται ασφάλεια με το πουλί του, ας πούμε. Ναι, με το μόριο ότι αισθάνεται καλά, έχει καλύτερη ψυχολογία και αυτό το πράγμα φαίνεται. Αλλά οι γυναίκες λένε αλήθεια όταν λένε ότι δεν παίζει κανένα ρόλο. Δεν ξέρω, ρώτησαν την Τσιολίνα τώρα τελευταία που είχε έρθει στην Ελλάδα και είπε ότι δεν μετράει. Πρόσεξε να δεις. Μπορεί να μην ήθελε να απογοητεύσει τους χιλιάδες φαν, ίσως. Σωστό. Αλλά είπε ότι δεν παίζει ρόλο το μέγεθος. Και το ξέρει το άθλημα η Τσιολίνα. Επί ένα χρόνο, τι θα μου πεις, ψέματα μου πεις αλήθεια, τίποτα μου πεις. Επί ένα χρόνο που έχει σχέση, έχει πέσει το ρεκόρ, έχεις... Σταθερά είμαστε. Πόσες φορές όμως δεν ήσουν πιστός? Στο παρελθόν. Ποτέ. Έχω υπάρξει πιστός μέχρι 3-4 μήνες. Αυτό που σου είναι το κινητήριο, τι είναι, ρε παιδάκι μου? Λέγανε παλιά, ξέρω εγώ, να σου πω τώρα το θέμα. Βαριέμαι εύκολα. Είναι ματαιοδοξία, ικανοποίηση και έχω τόσες γκόμενες. Είναι φυσική ροπή. Λέγανε, παραδείγματος χάρη, ότι ο Τζον Κέννεντι, που δεν είναι αστείο, είχε πειραμπισμό. Δηλαδή, ο Τζον Κέννεντι ήταν συνέχεια εκεί πέρα όρθιος, ας πούμε, και δεν ξέρει τι να κάνει. Και όποτε έβρισκε τούβλο, παράθυρο τέτοιο. Κάτι έπρεπε να το κάνει. Και συνήθως τη στάρ του Hollywood όλες. Αυτό έχει γραφεί ιστορικά.
Εσένα το κίνητρό σου, να κυνηγάς γκόμενες σαν τρελός, τι ήταν? Είσαι πιτσιρικάς και ήθελες να έχεις γκόμενες? Νομίζω ότι σε κάποια στιγμή θεωρώ ότι μάλλον είχα εθιστεί σε όλο αυτό. Αυτό είναι και ασθένεια, ξέρεις, έτσι. Ναι, το ξέρω ότι είναι ασθένεια. Μάικλ Ντάγκλας το έχει δηλώσει, το έχει περάσει. Ο Τσάρλις είναι αυτό, σε κάποια άλλη. Νομίζω ότι σε κάποιο βαθμό ότι είχα εθιστεί στο εφήμερο, στο γρήγορο καθημερινό σεξ. Η μεγαλύτερη σχέση που είχες, Γιάννη, πόσο ήταν? Μέχρι 2-3 χρόνια. Πήγες τόσο πολύ? Είχε και βοηθούσε η κοπέλα, δεν έχει σημασία, αλλά κράτησε 2-3 χρόνια. Ναι. Χωρίς τα καλοκαίρια. Καταλαβαίνεις ότι μεγαλώνει σιγά σιγά. Ακόμα είσαι πιτσιρικάς, 40 χρόνια, για μένα πιτσιρικάς, αλλά καταλαβαίνεις ότι έρχεται η ώρα, παιδιά, σκυλιά ή όχι? Κοίταξε να δεις, όλα αυτά τα χρόνια δεν έβρισκα κάτι εγωιτευτικό στην ηρεμία, στην ασφάλεια, στη ζεστασιά που προσφέρει μια σταθερή σχέση. Είσαι ανασφαλής και εσύ? Νομίζω ότι όλοι έχουμε κάποιες. Σαν άνθρωπος δεν θεωρώ τον εαυτό μου ιδιαίτερα ανασφαλεία, δεν μπορώ να σου πω ότι δεν έχω καμία ανασφάλεια. Που λες, δεν έβρισκα κάτι ωραίο στη σταθερότητα της σχέσης όλα αυτά τα χρόνια. Τα τελευταία χρόνια μ' αρέσει περισσότερο. Αρχίζεις και... Δεν ξέρω, μεγαλώνω, μαζεύομαι, είναι θέμα Εντάξει, όλοι ηλικίας. μεγαλώνουν και τα πράγματα όλα αλλάζουν. Θυμάσαι που εγώ έκανα το μουσικό και εσύ τον ηθοποιό σε ένα βίντεο, το έχουμε κρατήσει στο Las Vegas κάποτε? Ναι, το θυμάμαι. Τώρα θα το δω, θα το θυμηθώ λίγο καλύτερα. Pants down. And away. Μπορώ να σας πω ότι σπάσαμε τα μία. Παίζαμε για γυναίκες σε κλαμπ Happy Birthday. Ωραία περνάμε. Ωραία περνάμε. Δεν μου λες τώρα με την τηλεόραση καμία δουλειά υπάρχει? Εντάξει, η τελευταία δουλειά τηλεοπτική που ήμουν ολοκληρώθηκε τον Ιανουάριο και πιστεύω σύντομα να έχω κάτι υπάρχει τίποτα? Είναι κάτι που το αγαπάω πάρα πολύ, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η δουλειά, δεν το θεωρώ καν δουλειά. Επειδή είσαι από την Κύπρο, εκεί κάτω γυρίζουν συνέχεια. Ναι, και η τελευταία σειρά που έκανα εκεί, εκεί ήταν, έτσι. Τα περισσότερα που βλέπεις τώρα στην τηλεόραση γυρίζονται εκεί. Ναι. Πληρώνουν όπως πληρώνουν παλιά εδώ, όχι, αλλά πληρώνουν καλύτερα από ό,τι πληρώνουν εδώ τώρα, λίγο χειρότερα από ό,τι πληρώνουν παλιά εδώ. Πώς ερμηνεύεις δηλαδή ότι στην Κύπρο τελικά υπάρχει αυτή η ζήτηση και εδώ? Γιατί η οικονομία πάει καλύτερα με αυτή την έννοια ή η τηλεόραση προσπαθεί να ανέβει? Γενικά η κυπριακή τηλεόραση έχει πολύ ανωδική πορεία τα τελευταία χρόνια. Γιατί εντάξει, παλιότερα ήταν και σε εμβριακή μορφή, θα έλεγα τώρα η τηλεόραση στην Κύπρο. Οπότε είχαν περιθώριο να ανέβουν. Άρα για 700.000 άτομα πόσοι είναι οι Κύπροι? 700-800 πόσοι είναι? Τόσοι είναι πόσα ακριβώς, κανάλια? 700.000. Παραπάνω κανάλια από εδώ. Από αυτά που θα μείνουν εδώ. Σύνολο, ναι, σίγουρα θα έχουν παραπάνω. Ναι. Θα να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Πάλι μια από τις δηλώσεις για πλάκα. Λες τελευταία είπες κάτι άλλο. Με τις παντρεμένες δεν πάω, όλα πήγα. Εντάξει, δεν το επιδιώκω, δεν μου αρέσει να. Θεωρώ γενικά δεν κυνηγάω δεσμευμένες γυναίκες φίλων. Το θεωρώ λίγο χτύπημα κάτω από τη ζώνη. Λίγο θα ήθελες ξύλο. Ναι, εντάξει, είναι τελείως unfair. Αλλά ούτε παντρεμένες. Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν τόσες γυναίκες. Δεν χρειάζεται να πάμε σε κάποια παντρεμένη. Αλλά πήγες που είχαν πρόβλημα, λες. Άμα δημιουργήσεις πρόβλημα εσύ. Εννοώ δεν θα έμπαινα σε ένα υγιές ζευγάρι να δημιουργήσω θέμα. Κατάλαβες. Να πάει την πέσει μια γυναίκα. Ναι, σε μια γυναίκα που ξέρω ότι έχει μια. Και εσύ που ξέρεις ότι η γυναίκα που σου λέει έχω πρόβλημα δεν λέει παραμύθια απλά για να σε πάρει. Σωστό και αυτό. Δηλαδή συνήθως λένε α, ξέρεις, ήρθα μαζί σου γιατί έχω πρόβλημα. Να. Αυτό δεν είναι? Εντάξει, δεν έχω πολλές εμπειρίες με παντρεμένες γιατί δεν είναι κάτι που το επιδιώκω. Εγώ πέρα από αυτά τώρα, πραγματικά θέλω με αυτή την ιστορία, θέλω να πω αν στο μυαλό σου έχει δημιουργηθεί διαφορετική εικόνα γενικά με τις γυναίκες από αυτή που είχες όταν ήσουν 16 χρονών. Για το πώς πάνε στο σεξ, για το πώς πάνε στις σχέσεις. Αυτή τη στιγμή σε ρώταγα στα 40. Νομίζω ότι οι άντρες, όλοι εμείς οι άντρες, αν ξέραμε πώς σκέφτονται οι γυναίκες, θα ήμασταν πιο τολμηροί. Ξέρεις ότι έχω εδώ πέρα ένα. Το Ανδρολογικό Ινστιτούτο έβγαλε, για να είμαι με χαζομάρες, ότι σύμφωνα με την έρευνα του Ανδρολογικού Ινστιτούτου, 8 στις 10 γυναίκες απατούν τον σύντροφό τους. 8 στις 10. Σε χάλασε λίγο,
Δεν περίμενα τόσο μεγάλο νούμερο. Γιατί 8-10 είχες, δεν μπορεί, μόνιμες. Στους άντρες λένε ότι το είπαν 9 στους 10. Και οι γιατροί ξέρεις τι υποθέτουν? Ότι είμαστε πολύ λιγότεροι, είμαστε 4-5. Οι άλλοι είπαν ψέματα για να κάνουν τον μάγκα. Τέτοια ψέματα έλεγες μικρός? Γιατί όλοι λέγαμε ψέματα μικροί για τις σεξουαλικές μας επιδόσεις, είτε το κάναμε μόνοι μας, είτε με γυναίκες. Όχι, δεν έλεγα τέτοια ψέματα. Γενικά δεν λέω ψέματα πολλά. Δεν είμαι ο άνθρωπος που θα πω ψέματα. Έχεις κερατώσει με 100 φορές, δεν λες ψέματα? Τι έλεγες? Ναι, σε αυτό το θέμα μάλλον. Όταν σε πιάσαν, τι έλεγες ψεύτη? Σε πιάσαν σίγουρα. Πόσες φορές έχουν πιάσει? Με έχουν πιάσει. Και τι έλεγες? Έκανα λάθος? Θέλω να ακούσω το αντρικό ψέμα, πες το αληθινό. Δεν είναι αυτό που νομίζεις, είσαι τρελή. Τι έλεγες? Αυτό δεν είναι αυτό που νομίζεις, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι χειρότερο. Καλύτερα να μην πεις τίποτα. Δηλαδή αυτό δεν είναι αυτό που νομίζεις. Τι, σε πιάσαν και από αυτοφόρο? Όχι, δεν με πιάσαν από αυτοφόρο. Εντάξει, ευτυχώς δεν έχω. Θύμα σεξουαλικής κακοποίησης από γυναίκες έχεις πέσει? Συνήθως λένε, ας πούμε, ότι είναι κακοποίηση στις γυναίκες άμα τις βουτάνε. Ξέρω εγώ, δεν μπορώ να πω και τα λοιπά. Όχι αναγκαστικά κακοποίηση, harassment. Έχω κάνει καυγά με γυναίκα που να με έχει χτυπήσει, αλλά. Μα δεν σε χτυπήσει, εννοώ να σου χουφτώσει. Α, να με χουφτώσει. Μου κάτσε, συμβαίνει αυτό όταν είμαι στο εξωτερικό. Στην Αγγλία, ας πούμε, οι Αγγλίδες είναι πολύ αυθόρμητες, πολύ τρελές. Περπατάς μέσα σε ένα κλαμπ, σου πιάνουν τον κόλο, ας πούμε. Μια χαρά. Και δεν γυρνάς, ξέρω εγώ, και δεν. Μόνο μπίζ δεν σου κάνουν, δηλαδή δεν. Α, έτσι. Ναι, γυρνάς και τη βλέπεις την άλλη και σου λέει γεια, εγώ ήμουνα, ξέρεις. Ούτε καν ντροπή να κρυφτεί. Ναι. Νομίζω ότι θα είναι, ξέρω, κάποιος γκέι, κανένας μαλάκας, κάτι, ξέρω εγώ. Και γυρνάς και βλέπεις μια χοντρή Αγγλίδα. Μια γκόμενα που σου χουφτώνει τον κόλο. Ωραίο είναι. Πάμε όμως να δούμε, γιατί εμείς με το φακό πιάσαμε μία μέρα που μία γκόμενα σου έκανε σεξουαλική παρενόχληση. Την ώρα που γυμνάζεσαι και κάνεις τους χιλιακούς, μπούκαρε μέσα η ανώμαλη. Κοίταξε να δεις. Έχω πάθος με τον αθλητισμό και τη γυμναστική, οπότε για μένα είμαι στο φυσικό μου περιβάλλον τώρα. Είμαστε σε ένα από τα καλύτερα γυμναστήρια στην Κύπρο. Όπως είπα και πριν, ο Γιώργος ο Μαχιαλεκίδης είναι ένα παιδί που την ψάχνει πάρα πολύ και δεν επαναπαύεται. Oh, you touch my tra-la-la. Σε ό,τι αφορά στον χώρο του fitness και πάντα είναι πρωτοπόρος σε ό,τι καινούριο βγαίνει. Εντάξει, είναι ωραία αυτά. Είχαμε και ένα άλλο σε μια άλλη εκπομπή, δεν ξέρω αν το είχες δει. Το είδα με τη Μαρία την Κωνσταντάκη. Θεϊκό ήταν. Είναι φοβερό. Η Μαρία είναι από τα κορίτσια της ηθοποιούς που έχουν πολύ χιούμορ. Δηλαδή, ναι, ήταν πολύ ωραία. Με μπας και πειραχτής, μου έχει παίξει. Πολύ ωραία, ήταν πολύ ωραία με τη Μαρία, το είδα. Δεν μου λες, όλη αυτή η δημοσιότητα έγινε μετά. Άλλος έκραζε, άλλος έλεγε μπράβο, άλλος έλεγε εκείνο. Σε χάλασε? Κοίταξε να δεις, Πέτρο, εγώ σαν άνθρωπος στην καριέρα μου δεν είμαι το παιδί που έχω γίνει γνωστός μέσα από σχέσεις, σκάνδαλα κτλ. Δεν το έκανα ποτέ, οπότε δεν ξέρω αν μπορώ να σε πείσω τώρα ότι δεν το έκανες και εμένα. Γιατί οι περισσότεροι μου λένε ότι σίγουρα το είπες επίτηδες και σίγουρα κάποιος μάνατζερ το είπε και δεν είσαι αρκετά έξυπνος να το σκεφτείς μόνος. Δηλαδή, και ότι το είπα επίτηδες, αλλά ότι και κάποιος μου είπε να το κάνω γιατί αποκλείεται. Αλλιώς θα το είχε κάνει χρόνια. Χαλάστηκες με τις αντιδράσεις, παιδάκι μου? Εντάξει, στην αρχή ενοχλήθηκα πάρα πολύ. Γιατί φαντάζομαι σε Facebook. Έβρισκα, ξέρω εγώ, διάφοροι με έβριζαν και τα λοιπά. Δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή ποιον ενοχλεί, ας πούμε. Μήπως θεώρησαν ότι πήρα κάτι από το δικό τους που τους ανήκει, ας πούμε. Όχι, ο Γιαννάκη μου είναι 40 χρόνια, με έχεις καταλάβει πώς κινείται ο πλανήτης, πώς γυρίζει. Γυρίζει, ξέρεις. Ναι, εντάξει, αλλά δεν περίμενα το σκάκι. Αν εγώ έχω να κουμπίσω γκόμενα, ας πούμε, τα 2 χρόνια και εσύ βγαίνεις και μου λες ότι έχεις πάρει καμία 200 αυτά τα 2 χρόνια, 300, ξέρω εγώ πόσο. Δεν μου φταίς, αλλά και εγώ τι θα πω. Κοίτα, στην αρχή ένιωσα πολύ αμήχανα πραγματικά. Αλλά μετά, όταν άρχισαν να βγαίνουν τραγούδια και τρόλ και τέτοια, από ένα σημείο και μετά το διασκέδασα πάρα πολύ. Δηλαδή, γέλασα πάρα πολύ. Σε τελική ανάλυση, γέλασα πάρα πολύ με όλο αυτό και κρατάω μια κομπλεξάριστη ατάκα που μπορεί να είναι δεν σε ξέρω, δεν σε ήξερα. Σε ευχαριστώ που ασχοληθήκα με κάτι άλλο από την πολιτική και Τσίπρα, Βαρουφάκη κτλ. Νομίζω αυτό πρέπει να κρατήσουμε από όλο αυτό. Γιάννη, συγγνώμη. Πρέπει να πάμε σε ένα break. Έχουμε 6 λεφτά. Πόσοι καθαρίζουμε?
Είμαστε πάντα στο βράδυ και με τον κύριο Γιάννη Σπαλιάρα. Γιάννη, τι δουλειά θα κάνεις τώρα, κάτι κάνεις? Έχω ένα μαγαζί με συμπληρώματα διατροφής Ναι. και βιολογικές Πού τροφές. Είναι στη Γλυφάδα. Εκεί μένεις. Στον Άλυμο μένω. Ναι. Γενικά ασχολούμαι πάρα πολύ με Εκεί τη είστε άλλη γυμναστική. ράτσα, Η νότιοι, ναι, είμαστε. Είστε πιο Μαϊάμι. Εντάξει, έχω μεγαλώσει στον Αγίο Δημήτριο που είναι δίπλα είστε από τον Άλυμο και μου αρέσουν τα νότια προάστια. Έχει συμπληρώματα διατροφή σε όλα, φαντάζομαι να είναι ΕΟΦ και τέτοια. Ναι, ναι, είναι όλα ελεγμένα από τον πανευρωπαϊκό αντίστοιχο ΕΟΦ που είναι στις Βρυξέλλες. Μόλις δεις κάτι σε γυριατρικό, δώσ' το μου, έτσι. Έχουμε, Είναι για την τρίτη ηλικία. έχουμε διάφορα για ανάπλαση κυτάρων και τα λοιπά, για αντιγύρανση. Μπράβο. Να σου Ξέρεις ρωτήσω καλά κάτι εσύ άλλο. αυτό. Για μένα είναι αστείο το όλο θέμα. Αστείο με την έννοια του, εντάξει, για να γελάσει είναι. Αλλά κάποιος Δεν περίμενα, δεν μπορώ να καταλάβω και πώς πήρε τόσο έκταση όλο αυτό το πράγμα. Ναι, ρε, δηλαδή... δεν βγήκα να πει 4.000. Εγώ θυμάμαι όταν ο Ζόρις Σιμενών είπε 12.000, εκείνη τη πουτάνα σε όλο τον πλανήτη. Είχαν βγει και λέγανε διαιρούσανε. Εσένα σε έχω διαιρέσει, το έχω κάνει έτσι. Αν βάλω ότι είχε σχέση. Αν βάλω ότι μερικά τρίμηνα, τετράμηνα, τόσο είπε. Ναι. Δεν υπήρχε δεύτερη. Και τα λοιπά. Έχω βγάλει ότι καθάριζες μία κάθε 1,8 μέρες. Λίγο λιγότερο από τις δύο. Κοίτα, άμα το διαιρέσεις, κάπως έτσι 23 βγαίνει. χρόνια διαίρεσα, Ναι, κάπως αφαίρεσα και βγαίνει μία κάθε 2 μέρες. Ναι, κάπως έτσι βγαίνει. Άμα το... Ναι, επειδή όμως έχουμε κάνει και double φάση ή triple φάση σε μια μέρα, μέχρι πόσες πήγε μια μέρα? Μέχρι 3. Μέχρι 3. Τόσο, σωστό. Παραπάνω δεν. Τα καλοκαίρια έπεφτε λίγο παραπάνω δουλίτσα. Διακοπές. Οπότε αφαιρείς τη σχέση και βγαίνει το νούμερο. Έπεφτε λίγο παραπάνω δουλίτσα τα καλοκαίρια. Είχες κανένα φίλο όταν ήσουν επιτσιρικάς, ο οποίος ήταν κομμενιάρης και ο οποίος είχε εντυπωσιάσει? Όχι, δεν είχα κανένα φίλο. Δεν είχες. Πού ξεχνάς? Νομίζω ότι σου ρίχνω καμιά 20 χρόνια και ήμουν ο πρώτος που σου είπε τι να κάνεις για να αρέσεις τις γυναίκες, όχι μόνο σεξουαλικά, για να αρέσεις συνολικά. Δηλαδή, είναι απόδειξη πάλι σε βίντεο ότι σε είχα αναλάβει από μικρό και σε προωθούσα. Πάμε να το δούμε. After that, we apologize. Ruprecht. Ruprecht, you want the genital cuff? Don't worry, Ruprecht. We won't go anywhere without you. He'll enjoy Oklahoma's wide open spaces. He loves to run and run and run. Λοιπόν, Εντάξει, λίγο πολύ με Κωστόπουλο έχουμε μεγαλώσει στη γενιά μου, έτσι. Και εμείς κάναμε κάτι, αλλά μας έχει τσακίσει. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή κατάλαβες, θα ασκήσω τα διπλώματα, θα ασκήσω τα τέτοια, ό,τι μας συνέβη στο παρελθόν. Εσύ θυμάσαι? Ναι, θυμάμαι. Μην μου πεις νούμερο. Όχι, θυμάμαι, χοντρικά. Χοντρικά, ναι. Είμαι παρακάτω. Δηλαδή μαζί με σένα. Άργησες να φύγεις από το Βόλο, μάλλον. Μαζί με σένα έχω πάει. Άργησες να φύγεις από το 4.000 Βόλο. κάτι. Μαζί με σένα. Δηλαδή, μας βάλω και τους δυο μαζί στην εργασία. Τέλος πάντων, δεν έχει καμία σημασία. Όλο αυτό το πράγμα έγινε μία πλάκα που για μένα είναι καλοπροαίρετη. Αν σε ρωτούσα τώρα, θα μου πεις είναι η κοπέλα που τα έχει στη ζωή, αν δεν κάνω λάθος, που είναι και πολύ ωραίο κορίτσι, ποιο είδος γυναίκας σου τρύπαγε τα μάτια? Δηλαδή, έλεγες βάλω κάτω να το. Γενικά, οι γυναίκες που έχω ερωτευτεί, οι σχέσεις που είχα είναι πολύ ετερόκλητες μεταξύ τους. Δηλαδή, κάθε φορά ερωτεύομαι διαφορετικά πράγματα σε μια γυναίκα. Δεν ερωτεύομαι ένα συγκεκριμένο τύπο γυναίκας. Όχι, εγώ δεν είμαι αυτό που ερωτεύεσαι. Ναι, ναι, κατάλαβα. Κάνω μια εισαγωγή εγώ όμορφη για να πω αυτό που θέλω και μετά θα φτάσω εκεί. Όπως θες. Λοιπόν, στο πείδημα. Ναι. Είναι άλλα τα κριτήρια. Ναι, στο πείδημα είναι άλλα τα στάνταρ. Γενικά προσέχω πολύ. Θεωρώ πολύ σεξι τις γυναίκες με έντονο βλέμμα.
Και γενικά θεωρώ ότι η σεξουαλικότητα δεν έχει να κάνει μόνο με την εμφάνιση, έχει να κάνει με την άβρα, το περπάτημα, το βλέμμα που είπα πριν. Μπορεί να είναι μια κοπέλα πάρα πολύ όμορφη και να μην σου βγάζει κάτι ερωτικό. Συμφωνώ απόλυτα. Νεκρή. Να σε κοιτάει και να νιστάζει. Διάφορες showbiz που άλλοι λένε κουκλάρα, σεξ κλπ. Και την κοιτάω και δεν μου κάνει ούτε κούκου ούτε με ρολόι. Δηλαδή να βάλουμε τον κούκο πάνω δεν βγαίνει με τίποτα. Και τελευταία ερώτηση. Έγινε πλάκα, έγινε αυτά, το διασκέδασε με τους φίλους σου. Δύο πράγματα. Μία ερώτηση με δύο πράγματα. Ένα, είχε θετικό αντίκτυπο σε γκόμενες να σε κυνηγάνε μετά ή όχι? Είμαι σε σχέση, οπότε δεν μπορώ να το τσεκάρω. Από αυτό που βλέπεις, αλλά από αυτό που βλέπω, ακριβώς από αυτό που βλέπω, μου ήρθαν κάποια μηνύματα και μου λέγανε καλά τώρα πώς περιμένεις να σε πάρει σοβαρά μια γυναίκα μετά από αυτό. Λογικό. Μου ήρθαν και πάρα πολλά μηνύματα. Είμαστε 3 κοπέλες στο Παγκράτη στην τάδε διεύθυνση, έλα. Έχεις το τηλέφωνο? Και το τελευταίο, έχεις ένα μπαμπά και μία μαμά. Η μαμά βλέπει αλλιώς το γιο, ο μπαμπάς το βλέπει αλλιώς. Πες μου τη σούπη μάνας και τη σούπη πατέρα σου. Οι γονείς μου είναι αυτό που λέμε η κλασική, καλή, παραδοσιακή ελληνική οικογένεια. Με όλα τα καλά και τα άσχημα. Είναι όχι Έτσι πολύ είμαστε. συντηρητική, αλλά πάνε προς το συντηρητική, κατάλαβα. Η μαμά τι είπε? Στη μητέρα μου δεν άρεσε καθόλου αυτή η δήλωση. Καθόλου. Τι σου είπε, φτούσου, τι αυτά που λες? Δεν μου είπε έτσι ακριβώς, αλλά τι ήταν αυτό που είπες και τα λοιπά. Ο πατέρας δεν μου είπε τίποτα. Ούτε καλό, ούτε ναι, ούτε όχι, ούτε μπράβο, ούτε κάτι. Γιατί όταν είμαστε πατεράδες, εμείς είμαστε πατεράδες, έχουμε γιο, 8 χρονών. Λέμε, το γιο τι του λέμε? Όρμα, πώς είσαι, ας πούμε, τι λέγαμε, είσαι κομμάντος, βαράς και φεύγεις. Ο μπαμπάς δεν... Θα αρχίσει λίγο να του τα λες, από τα 12 το μέλλον. Ακόμα είναι αργότερα, γιατί όπως ξέρεις, ακόμα μέχρι τα 12 δεν κοιτάνε οι γυναίκες. Γιάννη, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το κομπλεξάριστο τη συζήτησή μας και σου εύχομαι με αυτή την κοπέλα να θεραπευτείς. Να σε θεραπεύσει. Και να κάνεις ένα γιο για να του δώσεις. Θέλω πολύ. Να του δώσεις, παρότι μπορώ να σου πω, Ιμογένα, ότι έδωσες χαρά σε πάρα πολλές γυναίκες, διότι και αυτό μια θεραπεία είναι. Καλό είναι. Και από ό,τι είπες, δεν διάλεγες μόνιμα να είναι και κουκλάρες. Ναι, εντάξει, γιατί είπαμε, το σεξ δεν είναι απαραίτητα μια όμορφη. Όχι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Να είσαι καλά και να τα πας καλά με τις δουλειές. Μπορεί να καταλάβεις κάποια πράγματα, κάποιος να σου πει κάτι. Δεν μένουν κουσούρια εκεί, πολλά μένουν μυστικά. Αλλά θέλω να πω, οι γυναίκες συνήθως λένε κάποια μαγικά νούμερα. Με πόσο έχεις πάει, ρωτάς? Εντάξει, δεν είναι και από τις κλασικές ερωτήσεις που κάνω, αλλά το έχω ρωτήσει. Λένε 5, δεν ξέρω γιατί μονά νούμερα, 7, 9, άντε 11, άντε να φτάσει να σου πει καμία, ας πούμε, στα 40-15. Συνήθως πόσα λένε? Εκεί, μέχρι τα 10. 9, 7. Μέχρι τα 10, ναι. Λένε αλήθεια? Δεν νομίζω. Δεν νομίζεις, Από ό,τι έχουμε δει, δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Δεν βγαίνει. Δεν μου λες, πού σου ήρθε το τη δήλωση έτσι, στην πλάκα, την έκανες Εντάξει, γενικά είμαι αθόρμητος τύπος και το είπα σε κάποια στιγμή αυθορμητισμού. Δεν μετανιώνω γι' αυτό. Να τονίσω ότι δεν θεωρώ ότι έχω κάποιο ρεκόρ, ούτε ότι είμαι ο εθνικός εραστής κτλ. Όπως με παρουσιάζουν. Θεωρώ ότι υπάρχουν Έλληνες άντρες που έχουν πάει με περισσότερες γυναίκες. Αυτό πώς έγινε, έγινε ερώτηση, πώς έχεις πάει? Ναι, έγινε ερώτηση, δεν βγήκα να το πω μόνος μου. Όχι, θέλω να πω, ρε, έγινε ερώτηση, κάποιος σου λέει, δημοσιογράφος και λέει, ξέρω, ναι, με πόσες γυναίκες έχεις πάει, μου λέει, του λέω να πούμε καλύτερα πρώτα για το σύριαλ που είμαι, για το μαγαζί με τα συμπληρώματα και να φτάσουμε και στο ερωτικό, αλλά να πούμε πραγματάκια για τη δουλειά και μετά. Εντάξει, δεν πουλάνε αυτά τα πράγματα, Πέτρο. Δεν πουλάνε. Πουλάει το σεξ πολύ. Να σου ρωτήσω κάτι άλλο. Συνήθως λένε οι γυναίκες, άμα τους μιλήσεις, λένε, ξέρεις, εμάς δεν μας νοιάζει six packs και τέτοια. Τώρα να μιλήσουμε λίγο ειλικρινά. Δεν μας νοιάζει six packs, δεν μας νοιάζει αυτό, ωραίος, μαλλί κτλ. Μας νοιάζει, ξέρω, ένας άντρας που έχει μια σταθερότητα, που μπορώ να επικοινωνώ, αυτό. Μήπως αυτό είναι και λίγο παραμύθι? Αν
αυτό που λες είναι αλήθεια και το λαμβάνω ως τέτοια, δεν νομίζω να είχαν την ευκαιρία να προλάβουν να δουν τι σοϊ άλλος είσαι. Θα να πω, δεν προλαβαινόταν. Εντάξει, κάποιες γυναίκες μπορεί να εντυπωσιάζονται από ένα ωραίο κορμί. Γενικά η γυναίκα θεωρώ ότι έχει την ανάγκη από τη φύση να αισθάνεται ασφάλεια Ναι. δίπλα σε έναν άντρα. Ναι. Τώρα την ασφάλεια αυτή μπορεί να τη δίνει μια άνετη οικονομική κατάσταση, μια πολύ καλή δουλειά, το να είναι επώνυμος ο άλλος. Όλα αυτά δίνουν μια ασφάλεια στη γυναίκα. Ναι. Θέλω να πω με την έννοια ότι ρε παιδάκι μου δεν θα προλάβαινε. Πολλά από αυτά θα ήταν αρπαχτές κανονικά. Διότι αν υπολογίσω ότι ξεκίνησε στα 17 σου, 18 σου, ξέρω εγώ, πρέπει να, 16 πρέπει να ήταν μια διαφορετική κάθε δεύτερη μέρα. Και δεν το κάνω για πλάκα τώρα. Αυτό σημαίνει ότι δεν είχαν το χρόνο γνωριμίας να δουν σε καλό παλικάρι, να είσαι καλό παλικάρι, εκτός και. Τι να σου πω, δεν γίνεται αλλιώς. Πόσο μπορείς να μάθεις αυτό από έναν άνθρωπο σε ένα one night stand. σε μια μέρα, ας πούμε. Και λέω μην τυχόν και δεν είναι και ακριβώς έτσι. Συνήθως είναι επιρρεπείς στα γρήγορα αυτά πιτσιρίκες ή μεγαλύτερες. Ή πολύ πιτσιρίκες νομίζω ή πολύ μεγάλες μετά. Η μεσαία ηλικία είναι που μας τα χαλάει. Μας τα χαλάει, Είπες, σου λένε διάφορα, ας πούμε, στην έχουν πει, αλλά είπες και μια άλλη, κατά τη γνώμη μου, αλήθεια. Που ήταν ωραία τάκα. Σου λένε το μέγεθος μετράει και απαντάς εσύ, εάν δεν μετρούσε, τα vibrators, πώς το λένε, οι δονητές, θα ήταν σε μικρό μέγεθος. Μου το έχει πει μια κοπέλα αυτό, γιατί συζητούσαμε σε μια παρέα για το μέγεθος και λέμε μετράει, δεν μετράει και λέει καθυστέρε παιδί. Μου λέει δεν μετράει, έχεις δει ποτέ μικρό δονητή? Σωστό. Για κάποιο λόγο μετράει. Θεωρώ ότι είναι μια ερώτηση που πρέπει να γίνει στις γυναίκες, όχι σε εμάς τους άντρες. Αλλά εγώ, σαν άντρας, εφόσον ερωτήθηκα, θα έλεγα ότι το μέγεθος είναι καλό για τον άντρα τον ίδιο από άποψη ψυχολογίας, ότι αισθάνεται ο ίδιος καλά. Συμφωνώ. Τώρα από εκεί και πέρα νομίζω είναι μια ερώτηση για τις γυναίκες. Αλλά εγώ σαν άντρας αυτό έχω να πω. Συμφωνώ. Εγώ πιστεύω ότι ένας άνθρωπος ο οποίος αισθάνεται ασφάλεια με το πουλί του, ας πούμε. Ναι, με το μόριο ότι αισθάνεται καλά, έχει καλύτερη ψυχολογία και αυτό το πράγμα φαίνεται. Αλλά οι γυναίκες λένε αλήθεια όταν λένε ότι δεν παίζει κανένα ρόλο. Δεν ξέρω, ρώτησαν την Τσιολίνα τώρα τελευταία που είχε έρθει στην Ελλάδα και είπε ότι δεν μετράει. Πρόσεξε να δεις. Μπορεί να μην ήθελε να απογοητεύσει τους χιλιάδες φαν, ίσως. Σωστό. Αλλά είπε ότι δεν παίζει ρόλο το μέγεθος. Και το ξέρει το άθλημα η Τσιολίνα. Επί ένα χρόνο. Τι θα μου πεις, ψέματα θα μου πεις αλήθεια, τίποτα θα μου πεις. Επί ένα χρόνο που έχει σχέση, έχει πέσει το ρεκόρ. Έχεις. Σταθερά είμαστε. Πόσες φορές όμως δεν ήσουν απιστός? Στο παρελθόν. Ποτέ. Έχω υπάρξει πιστός μέχρι 3-4 μήνες. Αυτό που σου είναι το κινητήριο, τι είναι, ρε παιδάκι μου? Λέγανε παλιά, ξέρω εγώ, να σου πω τώρα το θέμα. Βαριέμαι εύκολα. Είναι ματαιοδοξία. Ικανοποίηση και έχω τόσες γκόμενες. Είναι φυσική ροπή. Λέγανε παραδείγματος χάρη ότι ο Τζον Κέννεντι, που δεν είναι αστείο, είχε πριαπισμό. Δηλαδή ο Τζον Κέννεντι ήταν συνέχεια εκεί πέρα όρθιος, ας πούμε, και δεν ήξερε τι να κάνει και όποτε έβρισκε τούβλο, παράθυρο τέτοιο. Κάτι έπρεπε να το κάνει. Και συνήθως τη στάρ του Hollywood όλες. Αυτό έγινε ιστορικά. Εσένα το κίνητρό σου, να κυνηγάς γκόμενες σαν τρελός, τι ήταν? Είσαι πιτσιρικάς και ήθελας να έχεις γκόμενες? Νομίζω ότι σε κάποια στιγμή θεωρώ ότι. Στους άντρες λένε ότι το είπαν 9 στους 10. Και οι γιατροί ξέρεις τι υποθέτουν? Ότι είμαστε πολύ λιγότεροι, είμαστε 4-5. Οι άλλοι είπαν ψέματα για να κάνουν τον μάγκα. Τέτοια ψέματα έλεγες μικρός? Γιατί όλοι λέγαμε ψέματα μικροί για τις σεξουαλικές μας επιδόσεις, είτε το κάναμε μόνοι μας, είτε με γυναίκες. Όχι, δεν έλεγα τέτοια ψέματα. Γενικά δεν λέω ψέματα πολλά. Δεν είμαι ο άνθρωπος που θα πω ψέματα. Έχεις κερατώσει με 100 φορές, δεν λες ψέματα? Τι έλεγες? Ναι, σε αυτό το θέμα μάλλον. Όταν σε πιάσαν, τι έλεγες, ψεύτη? Σε πιάσαν σίγουρα. Πόσες φορές έχουν πιάσει? Με έχουν πιάσει. Και τι έλεγες? Έκανα λάθος? Θέλω να ακούσω το αντρικό ψέμα, πες το αληθινό. Δεν είναι αυτό που νομίζεις, είσαι τρελή. Τι έλεγες? Δεν είναι αυτό που νομίζεις, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι χειρότερο. Καλύτερα να μην πεις τίποτα. Δηλαδή αυτό δεν είναι αυτό που νομίζεις. Τι, σε πιάσαν και από αυτοφόρο? Όχι, δεν με πιάσαν από αυτοφόρο. Εντάξει, ευτυχώς δεν έχω. Θύμα σεξουαλικής κακοποίησης από γυναίκες έχεις πέσει? Συνήθως λένε, ας πούμε, ότι είναι κακοποίηση στις γυναίκες άμα τις βουτάνε. Ξέρω εγώ, μπορώ να πω και τα λοιπά. Όχι αναγκαστικά κακοποίηση, harassment. Πώς το λένε? Έχω κάνει καυγά με γυναίκα που να με έχει χτυπήσει, αλλά. Μα σε χτυπήσει, εννοώ να σου χουφτώσει. Να με χουφτώσει. Μου ξενικά. συμβαίνει αυτό όταν είμαι στο εξωτερικό. Στην Αγγλία, ας πούμε, οι Αγγλίδες είναι πολύ αυθόρμητες, πολύ τρελές. Περπατάς μέσα σε ένα κλαμπ, σου πιάνουν τον κόλλο, ας πούμε. Μια χαρά. Και δεν γυρνάς, ξέρω εγώ, και δεν. Μόνο μπίζ δεν σου κάνουν, δηλαδή. Δεν. Έτσι. Ναι, γυρνάς και τη βλέπεις την άλλη και σου λέει γεια, εγώ ήμουνα, ξέρεις. Ούτε καν ντροπή να κρυφτεί. Ναι.
Νομίζω ότι θα είναι, ξέρω, κάποιος γκέι, κανένας μαλάκας, κάτι, ξέρω εγώ. Και γυρνάς και βλέπεις μια χοντρή αγγλίδα. Μια γκόμενα που σου κουφτώνει τον κόλο. Ωραίο είναι. Πάμε όμως να δούμε, γιατί εμείς με το Φακό πιάσαμε μία μέρα που μία γκόμενα σου έκανε σεξουαλική παρενόχληση. Την ώρα που γυμνάζεσαι και κάνεις τους χιλιακούς, μπούκαρε μέσα η ανώμαλη. Κοίταξε να δεις. Έχω πάθος με τον αθλητισμό και τη γυμναστική, οπότε για μένα είμαι στο φυσικό μου περιβάλλον τώρα. Είμαστε σε ένα από τα καλύτερα γυμναστήρια στην Κύπρο. Όπως είπα και πριν, ο Γιώργος ο Μαχιαλεκίδης είναι ένα παιδί που την ψάχνει πάρα πολύ και δεν επαναπαύεται. Oh, you touch my tra-la-la. Σε ό,τι αφορά στον χώρο του fitness και πάντα είναι πρωτοπόρος σε ό,τι καινούριο βγαίνει. Εντάξει, είναι ωραία αυτά. Είχαμε και ένα άλλο σε μια άλλη εκπομπή, δεν ξέρω αν το είχες δει. Το είδα με τη Μαρία την Κωνσταντάκη. Θεϊκό ήταν. Είναι φοβερό. Η Μαρία είναι από τα κορίτσια της ηθοποιούς που έχουν πολύ χιούμορ. Δηλαδή, ναι, ήταν πολύ ωραία. Λέμε μπας και πειραχτής, μου έχει παίξει. Πολύ ωραία, ήταν πολύ ωραία. Με τη Μαρία το είδα. Δεν μου λες, όλη αυτή η δημοσιότητα έγινε μετά. Άλλος έκραζε, άλλος έλεγε μπράβο, άλλος έλεγε εκείνο. Σε χάλασε. Κοίταξε να δεις, Πέτρο, εγώ σαν άνθρωπος στην καριέρα μου δεν είμαι το παιδί που έχω γίνει γνωστός μέσα από σχέσεις, σκάνδαλα κτλ. Δεν το έκανα ποτέ, οπότε δεν ξέρω αν μπορώ να σε πείσω τώρα ότι δεν το έκανες και εμένα. Γιατί οι περισσότεροι μου λένε ότι σίγουρα το είπες επίτηδες και σίγουρα κάποιος μάνατζερς το είπε και δεν είσαι αρκετά έξυπνος να το σκεφτείς μόνος. Δηλαδή, και ότι το είπα επίτηδες, αλλά ότι και κάποιος μου είπε να το κάνω, γιατί αποκλείεται. Αλλιώς θα το είχε κάνει χρόνια. Χαλάστηκες με τις αντιδράσεις, παιδάκι μου. Εντάξει, στην αρχή ενοχλήθηκα πάρα πολύ. Γιατί φαντάζομαι σε Facebook. Έβρισκα, ξέρω εγώ, διάφοροι με έβριζαν και τα λοιπά. Δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή ποιον ενοχλεί, ας πούμε. Μήπως θεώρησαν ότι πήρα κάτι από το δικό τους που τους ανήκει, ας πούμε. Όχι, ο Γιαννάκη μου είναι 40 χρόνια να έχεις καταλάβει πώς κινείται ο πλανήτης, πώς γυρίζει. Γυρίζει, ξέρεις. Ναι, εντάξει, αλλά δεν περίμενα το σκακία. Αν εγώ έχω να κουμπίσω γκόμενα, ας πούμε, τα 2 χρόνια και εσύ βγαίνεις και μου λες ότι έχεις πάρει καμία 200 αυτά τα 2 χρόνια, 300 ξέρω εγώ πόσο. Δεν μου φταίς, αλλά και εγώ τι θα πω. Κοίτα, στην αρχή ένιωσα πολύ αμήχανα πραγματικά. Αλλά μετά, όταν άρχισαν να βγαίνουν τραγούδια και τρόλ και τέτοια, από ένα σημείο και μετά το διασκέδασα πάρα πολύ. Δηλαδή, γέλασα πάρα πολύ. Σε τελική ανάλυση, γέλασα πάρα πολύ με όλο αυτό και κρατάω μια κομπλεξάριστη ατάκα που μπορεί να είναι δεν σε ξέρω, δεν σε ήξερα. Σε ευχαριστώ που ασχοληθήκα με κάτι άλλο από την πολιτική και Τσίπρα, Βαρουφάκη κτλ. Νομίζω αυτό πρέπει να κρατήσουμε από όλο αυτό. Γιάννη, συγγνώμη. Πρέπει να πάμε σε ένα break. Έχουμε 6 λεπτά. Πώς καθαρίζουμε. Μάλλον είχα εθιστεί σε όλο αυτό. Αυτό είναι και ασθένεια, ξέρεις, έτσι. Ναι, το ξέρω την ασθένεια. Ο Μάικλ Ντάγκλας το έχει δηλώσει, το έχει περάσει. Ο Τσάρλις είναι αυτό και κάποιοι άλλοι. Νομίζω ότι σε κάποιο βαθμό είχα εθιστεί στο εφήμερο, στο γρήγορο καθημερινό σεξ. Η μεγαλύτερη σχέση που είχες, Γιάννη, πόσο ήταν? Μέχρι 2-3 χρόνια. Πήγες τόσο πολύ. Είχε και βοηθούσε η κοπέλα, δεν έχει σημασία, αλλά κάτσε 2-3 χρόνια. Ναι. Χωρίς τα καλοκαίρια. Καταλαβαίνεις ότι μεγαλώνει σιγά σιγά. Ακόμα είσαι πιτσιρικάς, 40 χρόνια για μένα πιτσιρικάς, αλλά καταλαβαίνεις ότι έρχεται η ώρα παιδιά, σκυλιά ή όχι. Κοίταξε να δεις, όλα αυτά τα χρόνια δεν έβρισκα κάτι εγωιτευτικό στην ηρεμία, στην ασφάλεια, στη ζεστασιά που προσφέρει μια σταθερή σχέση. Είσαι ανασφαλής και εσύ? Νομίζω ότι όλοι έχουμε κάποιες. Σαν άνθρωπος δεν θεωρώ τον εαυτό μου ιδιαίτερα ανασφάλεια, δεν μπορώ να σου πω ότι δεν έχω καμία ανασφάλεια. Που λες, δεν έβρισκα κάτι ωραίο στη σταθερότητα της σχέσης όλα αυτά τα χρόνια. Τα τελευταία χρόνια μ' αρέσει περισσότερο. Αρχίζεις και... Δεν ξέρω, μεγαλώνω, μαζεύομαι, είναι θέμα ηλικίας. Εντάξει, όλοι μεγαλώνουν και τα πράγματα όλα αλλάζουν. Θυμάσαι που εγώ έκανα το μουσικό και εσύ τον ηθοποιό σε ένα βίντεο, το έχουμε κρατήσει στο Las Vegas κάποτε? Ναι, το θυμάμαι. Τώρα θα το δω, θα το θυμηθώ λίγο καλύτερα. Hands down. And away.
Μπορώ να σας πω ότι σπάσαμε τα μία. Παίζαμε για γυναίκες σε κλαμπ Happy Birthday. Ωραία περνάμε. Ωραία περνάμε. Δεν μου λες τώρα με την τηλεόραση καμία δουλειά υπάρχει? Εντάξει, η τελευταία δουλειά τηλεοπτική που ήμουν ολοκληρώθηκε τον Ιανουάριο και πιστεύω σύντομα να έχω κάτι επόμενο. Είναι κάτι που το αγαπάω πάρα πολύ, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η δουλειά, δεν το θεωρώ καν δουλειά. Επειδή είσαι από την Κύπρο, εκεί κάτω γυρίζουν συνέχεια. Ναι, και η τελευταία σειρά που έκανα εκεί ήταν. Τα περισσότερα που βλέπεις τώρα στην τηλεόραση γυρίζονται εκεί. Ναι. Πληρώνουν όπως πληρώνουν παλιά εδώ, όχι, αλλά πληρώνουν καλύτερα από ό,τι πληρώνουν εδώ τώρα, ναι. Λίγο χειρότερα από ό,τι πληρώνουν παλιά εδώ. Πώς ερμηνεύεις δηλαδή ότι στην Κύπρο τελικά υπάρχει αυτή η ζήτηση και εδώ? Γιατί η οικονομία πάει καλύτερα με αυτή την έννοια ή η τηλεόραση προσπαθεί να ανέβει? Γενικά η κυπριακή τηλεόραση έχει πολύ ανωδική πορεία τα τελευταία χρόνια. Γιατί εντάξει, παλιότερα ήταν και σε εμβριακή μορφή, θα έλεγα τώρα η τηλεόραση στην Κύπρο. Οπότε είχαν περιθώριο να ανέβουν. Άρα για 700.000 άτομα πόσοι είναι οι Κύπροι? 700-800 πόσοι είναι? Τόσοι είναι πόσα κανάλια? 700.000. Παραπάνω κανάλια από εδώ. Από αυτά που θα μείνουν εδώ. Σύνολο, ναι, σίγουρα θα έχουν παραπάνω. Ναι. Θα σε ρωτήσω κάτι άλλο. Πάλι μια από τις δηλώσεις για πλάκα. Λες τελευταία είπες κάτι άλλο. Με τις παντρεμένες δεν πάω, όλα πήγα. Εντάξει, δεν το επιδιώκω. Δεν μου αρέσει να. Θεωρώ γενικά δεν κυνηγάω δεσμευμένες γυναίκες φίλων. Το θεωρώ λίγο χτύπημα κάτω από τη ζώνη. Λίγο unfair. Ναι, εντάξει, είναι τελείως unfair. Αλλά ούτε παντρεμένες. Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν τόσες γυναίκες. Δεν χρειάζεται να πάμε σε κάποια παντρεμένη. Δεν πρόβλημα, λες. Αν δημιουργούσε πρόβλημα εσύ. Εννοώ δεν θα έμπαινα σε ένα υγιές ζευγάρι να δημιουργήσω θέμα. Κατάλαβες. Να πάει την πέσει μια γυναίκα. Ναι, σε μια γυναίκα που ξέρω ότι έχει μια. Και εσύ που ξέρεις ότι η γυναίκα που σου λέει έχω πρόβλημα δεν λέει παραμύθια απλά για να σε πάρει. Σωστό και αυτό. Δηλαδή συνήθως λένε α, ξέρεις, ήρθα μαζί σου γιατί έχω πρόβλημα. Να. Αυτό δεν είναι. Εντάξει, δεν έχω πολλές εμπειρίες με παντρεμένες γιατί δεν είναι κάτι που το επιδιώκω. Εγώ πέρα από αυτά τώρα, πραγματικά θέλω με αυτή την ιστορία. Θέλω να πω, αν στο μυαλό σου έχει δημιουργηθεί διαφορετική εικόνα γενικά με τις γυναίκες από αυτή που είχες όταν ήσουν 16 χρονών. Για το πώς πάνε στο σεξ, για το πώς πάνε στις σχέσεις. Αυτή τη στιγμή σε ρώταγα στα 40. Νομίζω ότι οι άντρες, όλοι εμείς οι άντρες, αν ξέραμε πώς σκέφτονται οι γυναίκες, θα ήμασταν πιο τολμηροί. Ξέρεις ότι έχω εδώ πέρα ένα. Το Ανδρολογικό Ινστιτούτο έβγαλε, για να είμαι με χαζομάρες, ότι σύμφωνα με την έρευνα του Ανδρολογικού Ινστιτούτου, 8 στις 10 γυναίκες απατούν τον σύντροφό τους. 8 στις 10. Σε χάλασε λίγο, Δεν περίμενα τόσο μεγάλο νούμερο. Γιατί 8-10 είχες, δεν μπορεί, μόνιμες. Είμαστε πάντα στο βράδυ και με τον κύριο Γιάννη Σπαλιάρα. Γιάννη, τι δουλειά θα κάνεις τώρα, κάτι κάνεις? Έχω ένα μαγαζί με συμπληρώματα διατροφής και βιολογικές τροφές. Είναι στην Γλυφάδα. Εκεί μένεις? Στον Άλυμο μένω. Ναι. Γενικά ασχολούμαι πάρα πολύ με την γυμναστική. Εκεί στη άλλη ράτσα, Η Νότια, ναι, είμαστε. Είστε πιο Μαϊάμι. Εντάξει, έχω μεγαλώσει στον Άγιο Δημήτριο που είναι δίπλα από τον Άλυμο και μου αρέσουν τα νότια προάστια. Έχει συμπληρώματα διατροφής σε όλα, φαντάζομαι να είναι ΕΟΦ και τέτοια. Ναι, ναι, είναι όλα ελεγμένα από τον πανευρωπαϊκό αντίστοιχο ΕΟΦ που είναι στις Βρυξέλλες. Μόλις βρεις κάτι σε γυριατρικό, δώσ' το μου, έτσι. Έχουμε. Είναι για την τρίτη ηλικία. Έχουμε διάφορα. Για ανάπλαση κυτάρων και τα λοιπά, για αντιγύρανση. Να σου ρωτήσω κάτι άλλο. Για μένα είναι αστείο το όλο θέμα. Αστείο με την έννοια του, εντάξει, για να γελάσει είναι. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω και πώς πήρε τόσο έκταση όλο αυτό το πράγμα. Ναι, δηλαδή... δεν βγήκα να πει 4.000. Εγώ θυμάμαι όταν ο Ζόρις Σιμενών είπε 12.000, γίνει πουτάνα σε όλο τον πλανήτη. Είχαν βγει και λέγανε διαιρούσανε. Εσένα σε έχω διαιρέσει, το έχω κάνει έτσι. Αν βάλω ότι είχε σχέση. Αν βάλω ότι μερικά τρίμηνα, τετράμηνα, τόσο είπες. Δεν υπήρχε δεύτερη. Και το λοιπά, έχω βγάλει ότι
καθάριζες μία κάθε 1,8 μέρες. Λίγο λιγότερο από τις 2. Κοίτα, άμα το διαιρέσεις, κάπως έτσι 23 βγαίνει. χρόνια διαίρεσα, Ναι, κάπως αφαίρεσα και βγαίνει μία κάθε 2 μέρες. Ναι, κάπως έτσι βγαίνει. Άμα το... Ναι, επειδή όμως έχουμε κάνει και double φάση, triple φάση σε μια μέρα, μέχρι πόσες πήγε μια μέρα? Μέχρι 3. Μέχρι 3, τόσο, σωστό. Παραπάνω δεν... Τα καλοκαίρια έπεφτε λίγο παραπάνω δουλίτσα, οπότε αφαιρείς τη σχέση και βγαίνει το νούμερο. Έπεφτε λίγο παραπάνω δουλίτσα τα καλοκαίρια. Είχες κανένα φίλο τελείωσαν πιτσιρικάς, ο οποίος ήταν κομμενιάρης και ο οποίος είχε εντυπωσιάσει? Όχι, δεν είχα κανένα φίλο. Δεν είχες. Πάλι ξεχνάς. Νομίζω ότι σου ρίχνω καμιά 20 χρόνια και ήμουν ο πρώτος που σου είπε τι να κάνεις για να αρέσεις τις γυναίκες, όχι μόνο σεξουαλικά, για να αρέσεις συνολικά. Δηλαδή, είναι απόδειξη πάλι σε βίντεο ότι σε είχα αναλάβει από μικρό και σε προωθούσα. Πάμε να το δούμε. After that, we apologize. Ruprecht. Ruprecht, you want the genital cuff? Don't worry, Ruprecht. We won't go anywhere without you. He'll enjoy Oklahoma's wide open spaces. He loves to run and run and run. Λοιπόν, Εντάξει, λίγο πολύ με Κωστόπουλο έχουμε μεγαλώσει στη γενιά μου, έτσι. Και εμείς κάναμε κάτι, αλλά μας έχει τσακίσει. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή κατάλαβες, θα ασκήσω τα διπλώματα, θα ασκήσω τα τέτοια, ό,τι μας συνέβη στο παρελθόν. Εσύ θυμάσαι? Ναι, θυμάμαι. Μην μου πεις νούμερο. Όχι, θυμάμαι, χοντρικά. Χοντρικά, ναι. Είμαι παρακάτω. Δηλαδή μαζί με σένα. Άρχισες να φύγεις από το Βόλο, μάλλον. Μαζί με σένα έχω πάει. Άρχισες να φύγεις από το Βόλο. Κάτι. Μαζί με σένα. Δηλαδή, μας βάλω και τους δυο μαζί στην εργασία. Τέλος πάντων, δεν έχει καμία σημασία. Όλο αυτό το πράγμα έγινε μία πλάκα που για μένα είναι καλοπροαίρετη. Αν σε ρωτούσα τώρα, θα μου πεις είναι η κοπέλα που τα έχει στη ζωή, αν δεν κάνω λάθος, που είναι και πολύ ωραίο κορίτσι, ποιο είδος γυναίκας σου τρύπαγε τα μάτια? Δηλαδή, έλεγες του βάλω κάτω να του... Γενικά, οι γυναίκες που έχω ερωτευτεί, οι σχέσεις που είχα είναι πολύ ετερόκλητες μεταξύ τους. Δηλαδή, κάθε φορά ερωτεύομαι διαφορετικά πράγματα σε μια γυναίκα. Δεν ερωτεύομαι ένα συγκεκριμένο τύπο γυναίκας. Όχι, εγώ δεν είμαι αυτό που ερωτεύεσαι. Ναι, κατάλαβα. Κάνω μια εισαγωγή εγώ όμορφη για να πω αυτό που θέλω και μετά θα φτάσω εκεί. Όπως θες. Λοιπόν, στο πείδημα. Ναι. Ο επόμενος καλεσμένος μου είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παλικάρι. Δίμετρο θα έλεγα και με 6, 7, 8, 9 packs. Όμως δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ηθοποιός, έχει παίξει σε πολλές δημοφιλείς σειρές ελληνικής τηλεόρασης. Είναι από τα καλύτερα μοντέλα που είχαμε τα τελευταία χρόνια. Και βέβαια συγκλώνησε το Πανελλήνιο με μία δήλωση. Έχω την αίσθηση ότι ο την είπε για πλάκα, οι άλλοι την πήραν σοβαρά, άλλοι την πήραν στην πλάκα, αλλά όπως και να είναι, το 4.000 γκόμενες έγραψε όσο τίποτα άλλο θα έλεγα φέτος στο ελληνικό ίντερνετ. Κυρίες και κύριοι, ο Γιάννης Σπαλιάρας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Αυτό είναι δώρο. Ορίστε να τα βγάζω ή να τα αφήσω? Βγάλτα να τα. Φοβάμαι με σένα τι μου φέρες.
Σε φοβάμαι. Λοιπόν, είναι από τις αγαπημένες μου εταιρείες και κάπου άκουσα ότι τους αρέσουν και εσένα. Αυτό είναι μαγιό. Είναι ένα μαγιό. Okay. Επειδή έχεις γίνει πολύ fit τελευταία, σε βλέπω. Είναι σοβρακοειδές ή είναι. Είναι σαν σορτσάκι θα έλεγα. Okay. Ούτε βερμούδα, ούτε. Πάμε παρακάτω. Αυτό. Ένα εσόρουχο θα έλεγα να το ανοίξεις. Εσόρουχο, θα το ανοίξω σε λίγο. Όχι, άνοιξε το, έχω λόγο. Έχεις λόγο, έχει απάνω τίποτα μπροστά ζωγραφισμένο, με τρομάζει. Αλλά όχι κάτι. Βρήκες μεγάλον άνθρωπο. Λοιπόν, είναι ένας αστροναύτης. Σωραίος. Επειδή είσαι πολύ μπροστά σε ό,τι κάνεις, σου ταιριάζει ο αστροναύτης. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, είπαμε σήμερα να κάνουμε λίγο πλάκα, έτσι. Έχω ένα κατάλογο των συναδέλφων σου. Μπήκα στο ίντερνετ και βρήκα και το μόνο που κερδίζεις είναι το είδωλό μου, όχι σαν άντρα, σαν ηθοποιό. Το Τζακ Νίκολσον. 2.000. Άκου όμως τώρα. Γιάννης Παλιάρα. Με τα δηλωμένα ή τα αδήλωτα? Τζιν Σίμονς, τον θυμάσαι, είναι μπασίστα τον Γκις. Όχι, δεν το γνωρίζω. 4.600. Αυτό το μουρλό, το Τζάρλι Σιν που πάει όλο με βίζιτες και τον πιάνουν με ντράγκς, με τέτοια, το ξέρεις τον ηθοποιό. Μου είναι, αν και μουρλός μου είναι συμπαθής. 5.000. Είναι μεγαλύτερος. Ναι, Περίμενε. Σωστό, είναι μεγαλύτερος. Ζορ Σιμενών. Αυτό στα 70 δήλωσε. Ζορ Σιμενών ήταν και κουλτουριάρης, ήταν αυτός που είχε γράψει τον επιθεωρητή με γκρέ, είναι αστυνομικά. 12.000. Άκου τώρα. Walt Chamberlain. Το top, 20.000. Το ξέρω, το έχει ξέρεις για το 20.000. Μάλιστα. Ο Φιντέλ Κάστρο, πέρα από το να αυτόσει τον Μπατίστα τον άλλον, άφτωσε και 35.000 κουβανές. Το έχω ακούσει για τον Κάστρο. Τόσα χρόνια πρόεδρος. Ο Μάο Τσεντούκ δεν συζητάμε, έχει πάρει τη μισή Κίνα. Δηλαδή κάνα εκατομμύριο, δύο. Άρα. Λοιπόν. Άρα έχουμε πολλή δουλειά. Και ο πιο κούκλος της υπόθεσης στην εποχή του, που ήταν ο Warren Beatty και δεν έχει αφήσει διάσημη, ήταν στα 12.500. Όντως. Οπότε έχεις καιρό μπροστά, 4.000, 40. Αλλά δεν νομίζω ότι μπορείς πια. Όχι, δεν είπα ότι αν δεν κάνω λάθος, είσαι και κανένα χρόνο με μια κοπελιά. Ναι, είμαι σε σχέση εδώ και ένα χρόνο. Είμαι καλά. Ωραία είναι. Είσαι κανονικά έτσι ελεύθερος άνθρωπος ή έχεις καμιά λυσίδα στο χέρι σου, έχει περάσει κανένα χαλκάστο. Όταν βγαίνετε, σε έχει σε ζώνη αγνόητες, φοράς και ένα τσίγκινο από κάτω. Εντάξει, προσπαθώ να την κάνω να αισθάνεται καλά μαζί μου και μετά από όλα αυτά που έγιναν με τη δήλωση. Σίγουρα έχει και κάποια ανασφάλεια μετά από όλα αυτά. Δεν νομίζω ότι αισθάνεται και πολύ σιγουριά μαζί μου. Γιατί αυτό έγινε ενώ τα είχατε, έτσι. Ναι, ήταν στις πρώτες μήνες. Είσαι και εσύ δηλαδή. Αν έλεγε το κορίτσι τώρα, αν σου έκανε μια δήλωση. Και σου λέει, εντάξει, εγώ είμαι μια προχωρημένη γυναίκα, κουλαριστή, έχω πάρει 700-800. Πώς θα την άκουγες, θα την κράταγες? Εντάξει, ας μην γίνουμε φαλοκράτες τώρα. Όχι, συμφωνώ να μην γίνουμε φαλοκράτες. Άμα σου δεν σου πάει 4.000 πήρε. Εμένα μια γνωστή μας κοινή μου είπε ότι έχει πάρει 5.000. Ποια είναι αυτή? Δεν μπορώ να το πω. Το κρατάω για μένα. Θα μου πεις μετά. Μπέσα. Αλλά αν έλεγε 700, τι θα έκανες? Γιάννη, θα πεις ειλικρινά. Εντάξει, δεν θα μου άρεσε. Σίγουρα δεν ξέρω πώς θα μπορούσα να το αντιμετωπίσω, αλλά. Πες αλήθεια. Ρε, αλήθεια. Δεν ξέρω πώς θα. Ίσως μπορεί να χώριζα, δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω πώς θα το. Είδες πως είμαστε αλλιώτικοι. Αλλά πιστεύω να το είχα καταλάβει από πριν. Δηλαδή, ένα crash test πριν.